των Γερμανών και Γερμανούς. Και ευχαριστώ γι' αυτό, γιατί δεν ήξερα ποιος ήταν αυτός που είχε βάλει τις... Κοιτάξτε, την αντίσταση βασικά την κάνουν αξιωματικοί. Όλη η Αθήνα βέβαια είχε δημιουργηθεί μέσα στην Αθήνα είχαν δημιουργήσει σε διάφορες γωνίες, πολυβολία κτλ. Διότι προέβλεπαν μια αντίσταση και όσο περνούσε ο καιρός... Αυτό είναι στους αμπελοκήπους. Στους αμπελοκήπους, ναι. Το πολυβολείο. Μα, αυτά τα θυμόμεθα και εμείς μαθητές μέχρι το 1958 υπήρχαν. Μετά το μουσείο τώρα, γίνανε πολυκατοικίες. Ναι. Και δεν αφήνανε αυτά τα μερικά κομμάτια, τα αφήνανε έτσι ενδεικτικά σαν ιστορικά μνημεία. Ναι. Θέλαν να αφανίσουν την μνήμη. Ναι. Και το επέτυχαν. Βλέπετε σηματοπλέγματα και τα λοιπά για να προστατεύουν τους χώρους τους. Αυτή η έφυπη είναι η Ιταλία. Και αυτή είναι η Βασιλής Σοφίας των Αμπελοκήπων. Η Βασιλής Σοφίας. Αυτά τώρα είναι χτισμένα από πολυκατοικίες. Ναι, όλα. Ένα έχει μείνει μόνο. Δεν τα έχουμε επισημάνει ακριβώς, και αυτοί οι χώροι που είναι εδώ έχουν τα αυτοκίνητα. Αυτό το κτίριο πρέπει να υπάρχει. Ίσως είναι εδώ είναι η πλατεία Συντάγματος. Ναι. Είχαν αρχίσει το 1943 οι διαδηλώσεις. Να το, 1943. Σκεφτείτε στην κατοχή μέσα να γίνει διαδήλωση. Πουθενά, ούτε στο Παρίσι έγινε, πουθενά σε κανένα. Εκεί δείχνει πουθενά, μόνο ο ελληνικός λαός έκανε τέτοια αντίσταση. Τη δύναμή του και την αξία του. Ξεχύθηκαν στους δρόμους, Ποιος ξέρει πόσοι από αυτούς μπορεί να ζουν ακόμα. Έχουν κατέβει την Πανεπιστημίου. Την Πανεπιστημίου κατεβαίνουν. Είναι μια μεγάλη διαδήλωση που έχεις να κάνεις με Γερμανούς, όχι με τα μάτια. Όχι αστείο, με τάγκς, με όλα. Και έξω από την Εθνική Τράπεζα έχουν, νομίζω, βάλει πλάκα που θυμούνται τα δύο κορίτσια που το πλήθος πυροβολείται στην οδό Πανεπιστημίου, σημείωνε ο πατέρας σας. Ναι. Βέβαια η πρώτη διαδήλωση δυναμική είχε γίνει και στις 25 Μαρτίου του 42, στην επέτειο, 25 Μαρτίου του 42, μεγάλη διαδήλωση. Εδώ έχει πάει, κινδυνεύει ο πατέρας σας. Θα βρείτε εκεί που τα γράφει. Να βλέπετε τους καταδιώκουν. Γιατί εδώ τα βάλαν όλα μαζί κάποια, δεν τα έχουν ξεχωρίσει. Ναι. Το έχουν κακό. Τώρα είμαστε στο 1943, εδώ επίκειται η πτώση της Ιταλίας, η παράδοση της Ιταλίας, που οι Ιταλοί με τον Παντόλιο πήγανε με τους συμμάχους και έπρεπε οι Ιταλοί στις διάφορες χώρες να πάρουν θέση, αν είναι με τους Γερμανούς ή όχι. Θύματα από την εξέγερση. Του 1943 την εξέγερση, έτσι, στα νοσοκομεία. Πήγε ο πατέρας σας στο νοσοκομείο και τους έπαιρνε ταινία. Είναι κατόρθωμα αυτό. Μπράβο. Ναι. Δεν φοβόταν όταν πίστευε κάτι. Εφόσον αυτό έχει φτάσει στο φιλμ τώρα μέχρι το 1943, το Σεπτέμβριο του 1943 γίνεται η αλλαγή στην Ιταλία. Αυτό είναι το σαμποτάζ το μεγάλο στην Καλιθέα, όπου ήταν το κέντρο των τροχιοδρομικών και τα λοιπά. Ναι, ήταν εκεί τα τραμ της εποχής. Αμαξοστάσιο μεγάλο ήταν και το ανατινάξανε, το κάψανε.
Αυτή είναι πράξης δολιοφοράς πολύ σπουδαία τότε. Γκρεμίσανε και κάτι εργοστάσια εκεί. Θελήσαμε να δείξουμε αυτό το στοιχειοθετημένο φιλμ, διότι αύριο είναι η επέτειο της επιθέσεως των Γερμανών. Και όπως σας είπα, κανείς δεν θα πρόκειται να μιλήσει. Πούνε δύο λόγια και τελείωσε. Να γίνουν τελετές, αποκλείεται. Δεν θέλουν την ιστορική μνήμη. Σεπτέμβριο του 1943, έτσι. Είναι ένα γελίο θέαμα των Ιταλών, οι οποίοι διαπραγματεύονται με τους Έλληνες την πώληση ρούχων, όπλων, τροφίμων, ό,τι είχαν τα πουλάγαν οι Ιταλοί. Μα τι λεφτά παίρνανε, μάρκα θα παίρνανε. Μάρκα θα παίρνανε. Δραχμές, μάρκα, έχει κρατήσει και ο πατέρας μου γίνονται και παζάρια. Ναι, και παζάρια. Και οι Γερμανοί προσπαθούν να Αυτοί μας επετέσαν για να μας καταλάβουν. Ναι. Και τώρα πουλάνε τα ρούχα τους. Ο άλλος πουλάει και το όπλο, έχει και το όπλο, θα πάρουν και το όπλο προς πώληση. Όπως λέει ο πατέρας μου, και περισσότεροι δεν τους πείραζε να τους πάρουν. Πήραν μερικοί μόνο να αντιδρώσαν. Θέλαν να κάνουν αυτοκρατορία. Οι Γερμανοί προσπαθούσαν να τους συγκρατήσουν, να κρατήσουν κάποια αξιοπρέπεια. Το βάζουν στα πόδια. Στα πόδια. Ναι. Ωραία τους λέει κοκορόφθεν. Τελικά τους μαζέψανε όλους τους Ιταλούς από εδώ και τους στείλαν σε στρατόπεδα συγκεντρώσεως. Πλην των Ιταλών, μιας μεραρχίας η οποία ήταν στην Κεφαλονιά, όπου τους εσκότωσαν όλους. Έτσι, ναι. Έτσι και τους έκαναν πολύ καλά, διότι είχαν έρθει στην Ελλάδα ως κατακτητές και βασικά οι Ιταλοί ευθύνονται για τις καταστροφές και τις συνέπειες του πολέμου. Δεν είχαν καμία δουλειά στην Κεφαλονιά. Παζαρεύει, τον βλέπετε. Ο Ιταλός τα δίνει εκεί και παζαρεύει. Πουλήσαν και τα ρούχα τους. Μα τι τα κάναν τα λεφτά, δεν μπορώ να καταλάβω. Τα πουλάγανε. Είχαν παραπάνω, φαίνεται, ρούχα. Ωραία τους ειρωνεύεται το Ιμπέριο. Το δυσάρεστο είναι ότι οι Έλληνες τους ελυπούνται τους Ιταλούς. Βλέπετε πώς κυκλοφορούμε. Ναι. Τους ελυπούνται τους Ιταλούς. Εδώ τώρα τους μαζεύουν οι Γερμανοί και τους πάνε σε στρατόπεδα συγκεντρώσεως να εργαστούν. Ναι. Το δυσάρεστο είναι ότι οι Έλληνες από καλοσύνη ξεχάσανε το κακό το οποίο μας κάνει οι Ιταλοί και τους ελυπούνται κατά διάρκεια της κατοχής, τους φιλοξενούσαν και τους περιέλθατον. Ενώ θα έπρεπε να τους μεταχειρίζονται διαφορετικά. Γιατί έτσι είναι. Φωνάζουμε, κάνουμε, αλλά δεν έχουμε κακία. Μαζεμένοι έτσι πάνε να εργαστούν πυθύνοι στα γερμανικά στρατόπεδα. Δηλαδή οι Ιταλοί οι οποίοι είχαν ξεχυθεί, εγκατέλειψαν τις μονάδες που πουλήσαν τα όπλα, το αρχίζουν και κλέβουν τους Έλληνες. Δηλαδή ήσαν σαν τους Αλβανούς δηλαδή, το ίδιο, όπως τώρα με τους Αλβανούς είχαν γίνει Ιταλοί. Λουκέτα πολλά, μην ανοίξουν τα μαγαζιά και τα κλέψουν οι Ιταλοί. Καταλάβατε τι είχαμε πάθει. Αυτό είναι μια εύθυμη νότα στην όλη υπόθεση του ντοκιμαντέρ, το οποίο δυστυχώς είναι πολύ πικρό. Δείχνει αυτές τις διαπραγματεύσεις τις έδειχνε. Τώρα είναι οι εκτελέσεις. Ναι, εδώ εκτελούν. Είναι οι λαδέμποροι στην πλατεία Αμερικής. Όποιος έκανε μαύρη αγορά είχε φτάσει στο απροχώρητο. Οι Γερμανοί τον εκκρεμούσαν. Δείχνει λοιπόν εδώ τους λαδεμπόρους, αλλά δείχνει και άλλα θύματα των Γερμανών. Και άλλα που είναι στους απελοκήπους και... υπομορφή να αντιπίνουν. Ναι. Μα έχει υποφέρει τα πάντινα ο ελληνικός λαός. Και σκεφτείτε, ένα νέο παιδί πώς το κρεμάσανε εκεί πέρα. Και σκεφτείτε, τέτοια εγκλήματα δεν γίνανε μόνο στην Αθήνα, γίνανε σε όλες τις πόλεις. Ιδιαίτερα δε στη Μακεδονία και στη Θράκη, ιδίως στη Θράκη, όπου είχαν εισβάλει οι Βούλγαροι. Ναι.
Μα μία από τις διαδηλώσεις είναι έξω οι Βούλγαροι από τη Μακεδονία. Έξω οι Βούλγαροι από τη Μακεδονία είναι διαδήλωση εδώ. Ξεκάθαρη, αλλά τώρα σας είπα, ναι, τα ανακατέψανε. Στην Αθήνα διαδήλωση έξω οι Βούλγαροι από τη Μακεδονία. Ναι. Είδατε το αθάνατο ελληνικό στοιχείο, όταν ξυπνήσει ο Έλληνας δεν σταματάει τίποτα. Ναι, άμα ξυπνήσει να δούμε πραγματικά. πώς θα ξυπνήσει όμως. Διότι εκείνη την εποχή δεν υπήρχε η τηλεόραση να σου κάνει πλήση εγκεφάλου και να σε έχει μέσα στο χαζοκούτι βαλμένο και να σε κάνει ό,τι θέλει τελικά. Και δεν σε καταπίεζαν. Αυτοί είναι όλοι οι Έλληνες οι οποίοι έχουν εκτελεστεί, έχουν σκοτωθεί, έχουν πάει. Έχουν βασανιστεί όμως. Βασανιστεί, βέβαια, ναι, έχουν βασανιστεί. Και έχουν εκτελεστεί. Και αυτό το ντοκιμαντέρ είχε πάει στη. Πολλά άλλα. Είχε πολλά άλλα θύματα. Μάλιστα, είχε πάει στη δίκη της Ρεβέλης, είπατε. Ναι, είχε αντιπροσωπεύσει την Ελλάδα στη δίκη της Ρεβέλης. Αλλά όταν μιλάμε για εγκλήματα των Γερμανών, ο νου μας πάει περισσότερο στους Εβραίους και τους Έλληνες τους ξεχνάμε. Ναι, δεν το ξέρει η Ευρώπη αυτό. Το πέρασε η Ελλάδα. Δεν ενδιαφέρει και κανείς να τα δείξει. Αυτό που πέρασε δεν το ξέρει, γιατί κανένας. Μα 500 άτομα πεθαίνουν την ημέρα στην Αθήνα. Δεν έχει βοηθήσει κανείς. Δεν έχει βοηθήσει. Και μάλιστα αν τολμήσω να πω, κάντε, προσπαθήστε, να μου λένε να κοιτάζω τη δουλειά μου. Να μην τους λέω τη δουλειά τους. Κοιτάξτε, η ιστορική μνήμη είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το αρνηθούμε. Και εδώ αυτή τη στιγμή είναι ιστορικά στοιχεία που πρέπει οι νέοι Έλληνες ακούνε. Περάσαν οι Γερμανοί από εδώ, πρέπει να δούμε τι συνέβη. Τα παιδιά όπως δεν έχουν γυριστεί ταινίες, δεν σκάβουν τάφους εδώ. Όπως δεν έχουν γυριστεί ταινίες για τις χιλιάδες των Ελλήνων που πήγαν στα στρατόπεδα συγκεντρώσεως στη Γερμανία. Ναι, όσοι επέζησαν. Δεν έχουν ούτε βιβλία γραφεί, ούτε ταινίες έχουν γυριστεί, ούτε τίποτε. Δηλαδή οι μόνοι οι οποίοι αδιαφορούν τελείως για το παρελθόν τους είναι οι δικοί μας. Ναι. Και όταν λέμε δικοί μας εννοούμε το επίσημο κράτος. Βέβαια, έτσι. Ναι, ορισμένοι, όχι όλοι. Τώρα κάποιοι εδώ κυδεύουν κάποιον, τον σκοτώσαν. Ναι. Είναι αυτά τα 73 ίσως. Βλέπετε, οδύρεται αυτή για τον άντρα της, για τον πατέρα της. Ναι. Ήταν 73 άτομα που θα είχαν πάρει το, όπως γράφει, αποφυλακιστήριο. Τους δώσαν το αποφυλακιστήριο και τους σκοτώσαν. Και αντί αυτό τους εκτελέσανε. Αυτό είναι στο τρίτο νεκροταφείο, βλέπω εδώ στις σημειώσεις. Είναι, που έχει πάρει ο πατέρας μου. Ναι, βλέπω στο τρίτο νεκροταφείο. 3 Σεπτεμβρίου του 1944. Ένα μήνα πριν φύγουν περίπου, έτσι. Ναι. Ήταν και τα τελευταία θύματα. Ναι. Αυτοί ήταν οι τελευταίοι. Τελευταίοι οι σημειώσεις του πατρός σας βλέπω έχουν ημερομηνία 10 Οκτωβρίου του 1944. Ναι.